Σκέφτηκα απόψε το βράδυ, λόγω ότι πλησιάζουμε στις ημέρες των εορτών, να κάναμε μια μικρή διακοπή αναφορικώς με το θέμα που ομιλούσαμε και να λέγαμε δύο λόγια γύρω από την υπόθεση των Χριστουγέννων, διότι είναι μια, όχι μια, αλλά μεγάλη υπόθεση όπως τα λέγαμε. Δεν ξέρω τώρα αν συμφωνείτε κι εσείς. Είναι η μεγαλύτερα εορτή όπως τα λέγαμε και είναι η αφετηρία όλων των άλλων εορτών, διότι εάν θα εορτάσουμε φώτα, αν δεν εγεννάτο, ποιον θα βαφτίζαμε; Αν θα εορτάσουμε σταύρωση, ταφή, ανάσταση, ανάληψη, αν δεν θα εγεννάτο, ποιον θα σταυρώναμε; Ποιον θα εθάπταμε; Ποιος θα ανίστατο; Ποιος θα αναλαμβάνατο; Βλέπετε, αυτές οι εορτές είναι η μία αλληλένδετος με την άλλη. Η μία είναι προϋπόθεση της άλλης. Η αφετηρία βέβαια είναι η γένα, εγεννήθη. Τώρα βέβαια ακριβώς, αν θέλουμε να κυριολεκτήσουμε, είναι ο Ευαγγελισμός. Διότι εάν δεν συλλαμβάνετο, πώς θα εγεννάτο; Εκεί είναι η αφετηρία. Η αφετηρία δεν είναι στη Βηθλεέμ, η αφετηρία είναι στη Ναζαρέτ. Γι' αυτό θεωρείται η Ναζαρέτ η πιο ευλογημένη πόλης και από αυτά τα Ιεροσόλυμα ακόμη. Διότι το πρώτον εκεί επάτησε τα πόδια του ο Θεός. Εκεί πρώτο επεσκέφθη τον άνθρωπο ο Θεός. Και αν αρχίσουμε να κοστολογήσουμε, θα πρέπει να βρούμε τη Ναζαρέτ ως τον πιο ευλογημένον τόπον, διότι όταν απεφάσισε να κατέβει, στη Ναζαρέτ πήγε, εκεί εκατέβη, εκεί ήταν η υπεραγία Θεοτόκος. Έπειτα έρχονται με τη σειρά τους τα άλλα. Δεν μπορούμε βέβαια να αφήσουμε έξω και το Γολγοθά που έχει το αίμα του, ή εκεί που είναι ο τάφος του, ή εκεί που είναι η ανάληψη που είναι τα αχνάρια του κάτω. Όλα έχουν την αξία τους και τη θέση τους. Εμείς ομιλούμε τώρα βέβαια σαν άνθρωποι. Εν πάση περιπτώσει, ο Θείος Χρυσόστομος ομιλώντας για τα θέματα αυτά, λέγει ότι είναι η Μητρόπολης του Χριστιανισμού, η Μητρόπολης των εορτών. Τη φέρει την ημέρα των Χριστουγέννων ως τη μεγαλύτερα ημέρα της Χριστιανοσύνης, διότι αρχίζει πλέον η υπόθεση του Ιησού. Δεν ξέρω αν ξέρετε, Χριστούγεννα δεν είχαμε για πολλά χρόνια. Μάλιστα επί ημερών Χρυσοστόμου το πρώτον στην Αντιόχεια εορτάσαν τα Χριστούγεννα, διότι υπήρχε μία δυσιδαιμονία για τα γένα να εορτάζονται εξαιτίας της αποτομής της τιμίας κεφαλής του προδρόμου στα γενέθλια του Ηρώδου. Εξαιτίας αυτού του θλιβερού γεγονότος δεν εορτάζονται ούτε τα γενέθλια του Κυρίου μας, και αυτός ο οποίος σε καινοτόμησε και ο οποίος σε θέσπισε την εορτήν το πρώτον είναι ο Θείος Χρυσόστομος. Εν πάση περιπτώσει, εμείς σήμερα έχουμε ξεχωριστή εορτή. Αλλά εκείνο που είναι το γεγονός είναι ότι όταν εμείς πηγαίνουμε στην Εκκλησία τα Χριστούγεννα, τον βρίσκουμε γεννημένο τον Χριστό μας. Δεν ξέρω αν το έχετε προσέξει. Μας διαβάζει η Εκκλησία το Ευαγγέλιο από το Ματθαίο και λέγει «Του δε Ιησού γεννηθέντος εν Βηθλεέμ της Ιουδαίας, ιδού μάγοι εξ Ανατολών» κλπ. Κλπ. Δηλαδή έχει γεννηθεί και πηγαίνουμε ως άλλοι ποιμένες τώρα εμείς νύχτα πρωί πρωί για να τον προσυνήσουμε στη Φάτνη, στο Σπήλαιο. Αυτή η υπόθεση όμως ότι εγεννήθη στη Βηθλεέμ δεν αναφέρεται, δεν την ακούει ο κόσμος, και συγκεκριμένος ο κόσμος που δεν διαβάζει ή δεν εκκλησιάζεται συχνά, δεν ξέρει τίποτα περί αυτού. Ό,τι θυμάται από το σχολείο, που μάθαμε από το σχολείο, ότι επήγε εκεί επάνω να απογραφεί ο Ιωσήφ και συνεπληρώθησαν οι ημέρες του τεκίν και γέννησε εκεί η Παναγία μας. Λεπτομέρειες άλλες δεν υπάρχουν, διότι την υπόθεση της γεννήσεως την αναφέρει ο Ευαγγελιστής Λουκάς.
η οποία διαβάζεται την παραμονή, δεν διαβάζεται ανήμερα. Ανήμερα τον βρίσκουμε γεννημένον. Και όσοι δεν εκκλησιάζονται την παραμονή, είτε για λόγους εργασίας ή αγνίας ή αδιαφορίας, ή δεν πηγαίνουν στις λεγόμενες ώρες, τις βασιλικές ώρες τις λεγόμενες, την παραμονή, δεν ξέρουν οι άνθρωποι τα γεγονότα, πώς και γιατί εγεννήθηκε εις τη Βηθλέμ. Θα ήθελα λοιπόν απόψε αυτή την πτυχή να τη διαφωτίσουμε όσο είναι δυνατόν. Τη δανείζουμε από τον Απόστολο και Ευαγγελιστή Λουκά, ο οποίος την αναφέρει στο δεύτερο κεφάλαιό του. Στο πρώτο κεφάλαιο ο Απόστολος καταπιάνεται με τους δύο Ευαγγελισμούς, με τον Ευαγγελισμό του Ιωάννου ως προδρόμου και με τον Ευαγγελισμό του Χριστού μας. Με την περιτομή, όχι, με τη γέννηση του Ιωάννου και την περιτομή του Ιωάννου. Και στο δεύτερο κεφάλαιο τώρα έρχεται και ομιλεί, συγγράφει μάλλον, τη γέννηση του Χριστού μας στη Βηθλέμ. Ακούστε όσοι δεν ενθυμίστε πώς τα αναφέρει εδώ τα περιστατικά. Εγένετο λέγει εν τες ημέρες εκείνες εξήλθε δόγμα παρακέσαρος Αυγούστου απογράφεστε πάσαν την οικουμένη. Ο Κέσαρ, ο Αύγουστος, ο βασιλεύς τότε, έβγαλε μια διαταγή να απογραφεί ολόκληρος η οικουμένη. Δηλαδή όπου αυτοί κρατούσαν, ήσαν κυρίαρχοι, ήσαν κατακτητέ, να απογραφούν. Εμείς τέτοιες έχουμε γνωρίσει. Η τελευταία μας ήταν το 71. Θυμούμαι εγώ κάποια άλλη επιμεταξά, κάποια άλλη ίσως αργότερα. Κατά καιρούς οι κυβερνήτες σφιγομετρούν, κοιτάζουν τι κόσμο έχουν, πόσους άντρες, πόσες γυναίκες, πόσοι δύναται να φέρουν όπλα σε μια ανάγκη και κάνουν τέτοιες απογραφές. Μια τέτοια λοιπόν απογραφή έγινε και επί μερών Κέσαρος Αυγούστου. Αυτή η απογραφή λέγεις, συμπληρώνοντας ο Ευαγγελιστής, πρώτη εγένετο ηγεμονεύοντος της Συρίας Κυρηνίου. Είναι σαν να λέμε επί Τσαλδάρη, να πούμε, επί Καραμανλή, επί Σοφούλη, ξέρω εγώ. Παρουσιάζει και τον πολιτικόν άρχοντα που ήταν τότε, ώστε να δώσει περίπου την ημερομηνία πότε έγινε αυτή η υπογραφή. Και με βάση αυτό το περιστατικό έχουμε περίπου και την ακριβή ημερομηνία της γεννήσεως του Κυρίου μας. Και πορεύοντο πάντες απογράφεστε έκαστος εις την ιδίαν πόλην, από εκεί που κατήγετο. Αυτό συμβαίνει και σε εμάς όταν πρόκειται να ψηφίσουμε παραδείγματι. Πάμε στην πατρίδα μας. Εγώ εκατέβαινα μέχρι την Ως το Αίγιο, από εκεί που προέρχομαι. Άλλοι πηγαίνανε στη Λεβάδια, άλλοι πηγαίνουν στα Ιωάννινα, ξέρω εγώ από πού έλκουν την καταγωγή. Πήγαινε λοιπόν ο καθένας να απογραφεί στο μέρος του. Έκαστος λέγει εις την ιδίαν πόλη. Ανέβη δε και Ιωσήφ από της Γαλιλαίας εκ της πόλεως Ναζαρέτ εις την Ιουδαίαν εις πόλην Δαβίδ ή της καλείται Βηθλέμ. Δια το είναι αυτόν εξίκου και πατριάς Δαβίδ. Αυτό είναι ένα άλλο τώρα περιστατικό. Πολλοί δεν γνωρίζουν ότι ο Δαβίδ είναι από τη Βηθλέμ. Ο Δαβίδ, δράτω με τις ευκαιρία να σας πω, είναι παιδί του Ιεσέ, του Βηθλεεμίτου. Εάν έχετε Παλαιά Διαθήκη, ίσως και διαβάζετε, θα πρέπει να έχετε βρει στην Αλφα Βασιλέων στο 16ο κεφάλαιο που κάποτε ο Θεός έστειλε τον προφήτη Σαμουήλ να χρήσει βασιλέα αντί για τον Σαούλ, ο οποίος απεδείχθηκε όχι καλός. Ένα παιδί από τα παιδιά του Ιεσέ του Βηθλεεμίτου. Και πράγματι ο Σαμουήλ έβαλε έλεον στο κέρας του
ένα κέρατο, το κέρατα είναι τρύπια το πίσω μέρος, εκεί έβαλε υγειασμένον έλαιον, όπως θα λέγαμε σήμερα μύρον, διότι οι βασιλείς εχρίοντο, και μέχρι την ως και μετά Χριστόν εχρίοντο οι βασιλείς, γι' αυτό λέγονται Χριστοί του Κυρίου. Γι' αυτό και ο Παύλος όταν μίλησε κάποτε σκληρά σε έναν, ζήτησε συγγνώμη εκ των υστέρων. Όπως και οι αρχιερείς χρίονται, έτσι και οι βασιλείς εχρίοντο. Εστά λοιπόν να χρήσει ένα βασιλέα. Ο Ιεσέ είχε 8 παιδιά. Ο Δαβίδ ήταν το τελευταίο του παιδί, το μικρότερο. Και όταν πήγε ο Σαμουήλ, παρήλασαν όλα τα παιδιά από μπροστά του, αλλά σε κανένα από τα 7 παιδιά δεν οθήθη από το Πνεύμα το Άγιον να χρήσει βασιλέα. Τα χάσε. Και τον ερώτησε το γέροντα Ιεσέ εάν έχει άλλο παιδί, διότι δεν μπορεί να εστάλει από τον Θεόν κακός ματέος, θα εστάλει καλός. Και είπε κάπως κομπιασμένα ο γέρον Ιεσέ ότι έχει ένα παιδί ακόμη, το μικρότερο, αλλά αυτός είναι τσοπάνος, δεν κάνει για βασιλιάς. Έτσι το πιανε αυτός. Τα άλλα παιδιά να πούν πιθανόν να ήσαν μορφωμένα, να ξέραν, δεν ξέρω αν ξέραν και γλώσσες τότε, θα είχαν και μανικιούρια, θα ξέραν και τάβλη, φερρυπίνη, σκάκι, πως θα λέγαμε σήμερα, άξιζε να γίνουν βασιλιάδες. Αλλά γι' αυτόν όμως κόπιασες, λέει, δεν απήντησε στην αρχή, έπειτα είπε, είναι ένα ακόμη, ένα τσούφλιο εκεί, αλλά αυτό έτσι ο πάνος, δεν κάνει για βασιλιάς. Παρότι γρηγορότερα τους είχε κάνει μάθημα ο Θεός και λέει προσέξετε, διότι εγώ δεν βλέπω πως βλέπετε εσείς οι άνθρωποι. Εσείς βλέπετε, λέει, το φαινόμενο, εγώ, λέει, βλέπω την καρδία. Δεν κάθουμε, του λέει, στο τραπέζι, εάν δεν έρθει κι αυτός, να δούμε τι θα γίνει. Γιατί εδώ ήρθαμε αποστολή, δεν ήρθα μόνος μου, με έστειλε ο Θεός. Εδώ θα ήθελα ακόμη κάτι να πω, αλλά θα ήθελα να μιλήσω σε όλους αυτούς οι οποίοι βάζουν όρια στα παιδιά τους, πόσα θα κάμουνε. Ο Δαβίδ είναι το μικρότερο παιδί, το 8ο αγόρι. Δεν ξέρω πόσα κορίτσα θα είχε. Εδώ γενεολογεί τα αγόρια, διότι ο ανήρ γεννά και η γυναίκα τίκτη. Και είναι το 8ο. Σκεφτείτε αν αυτή η μάνα έλεγε κάμα με ένα, κάμα με δυο, κάμα με τρία, κάμα με τέσσερα, κάμα με πέντε, κάμα με έξι, κάμα με εφτά. Εφτάνει πλέον. Και πετάγανε το Δαβίδ, το 8ο παιδί, στον Τενεκέ. Τι θα είχαν πετάξει στον Τενεκέ? Το Δαβίδ, το τελευταίο. Δεν είναι το πρώτο. Και καταλαβαίνετε, δεν ξέρω αν έχετε διαβάσει ποτέ γύρω από το πρόσωπο του Δαβίδ και αν έχετε δει το Θεό ανεξαρτήτως τις αμαρτίες του τις δύο. Έτερον εκάτερον. Ουδείς ζήσετε και ουχ αμαρτήσει. Δεν υπάρχει άνθρωπος. Και δεν ξέρω εγώ για ποιο λόγο ο Θεός επέτρεψε να αμαρτήσει. Να μείνει μόνιμο, κλασικό παράδειγμα στον κόσμο. Ότι δεν υπάρχει αμαρτία που δεν συγχωρείται και δεν υπάρχει πτώσης που εάν ο άνθρωπος ταπεινωθεί και πει έφτεξα, ημάρτηκα το Κύριο, όπως είπε, που δεν θα συγχωρηθεί. Σκεφτείτε τι έγκλημα γίνεται. Ποιον πετάει στον Τενεκέ, τι νου κλείνει το δρόμο να μην παρουσιαστεί. Μα ενός επιστήμονος, μα ενός ευεργέτου, μα ενός εφευρέτου, μα ενός Αγίου. Τι νου κλείνει, ποιος είσαι εσύ που κλείνει. Σκεφτείτε, αν σκέπτονται έτσι, όπως σκέπτονται οι σημερινές μητέρες, οι σημερινοί γονείς, δεν θα είχαμε Δαβίδ σήμερα, που είναι το 8ο, το μικρότερο παιδί από τα αρσενικά. Που δεν ξέρω στη σειρά τι σειρά θα είχε. Μπορεί να ήταν 15ο, δεν ξέρω ποια ήταν. Και δεν ξέρω πόσα κορίτσα θα είναι στη μέση, τα οποία σας είπα δεν γενεολογούνται. Στο ενθυμούμε δε το εξής. Στο όρος Σινά, μέσα στα πολλά παρεκκλήσια που υπάρχουν στο νερό ναών της Αγίας Εκατερίνης της Πανσόφου, στο αριστερό μέρος, εκεί που είναι η Αγία Βάτος, υπάρχει παρεκκλήσιον της Αγίας Βάτου. Πως μπαίνεις μέσα, αριστερά είναι η Αγία Τράπεζα, εκεί που είναι η ρίζα της Αγίας Βάτου. Εδώ στο δεξί μέρος στον τοίχο υπάρχει τοιχογραφία, υπάρχει εικόν που παρουσιάζει τον Ιεσέ.
έναν άνθρωπο πεσμένον κάτω, που μέσα από την κοιλιά του φυτρώνει ένα δέντρο, του Ιωσήφ, της Παναγίας, του Χριστού, των Αποστόλων, εκ της ρίζης Ιεσέ, διότι και ο Ιωσήφ και η Παναγία μας είναι από βασιλικό γένος, είναι από το γένος του Ιεσέ, πίσω εκεί, από του Δαβίδ το γένος, από εκεί προέρχονται όλοι. Και το λέγει άλλωστε και ο κανόν του ακαθίστου ύμνου γύρω από το πρόσωπο της Θεοτόκου, το ότι προέρχεται εκ της ρίζης Ιεσέ. Αυτός λοιπόν ήτο, και διότι το παιδί αυτού του Ιεσέ του Βηθλεεμίτου, θα έπρεπε τώρα ο Ιωσήφ σαν απόγονος να πάει στη Βηθλεέμ, στην πατρίδα, στου πατέρα του, όπως θα λέγαμε, του σπίτι πίσω, εκεί να απογραφεί. Αυτός ήταν ο λόγος που ευρέθηκε ο Ιωσήφ με την Παναγία μας στη Βηθλεέμ και γεννήθη εκεί ο Χριστός μας. Δεν τον έστειλε που λένε ορισμένοι για να πραγματοποιηθεί η γραφή. Επήγε. Δεν προηγείται η προφητεία και έπεται το γεγονός για το Θεό. Προηγείται το γεγονός και έπεται η προφητεία. Πού θα είναι όταν θα γεννηθεί? Στο 9 μηνών θα είναι στη Βηθλεέμ. Γράψε λοιπόν Μαλαχία, στη Βηθλεέμ θα γεννηθεί. Εάν έβλεπε ότι είναι στη Ναζαρέτ, γράψε ότι στη Ναζαρέτ θα γεννηθεί. Αν έβλεπε ότι είναι στα Ιεροσόλυμα, γράψε ότι στα Ιεροσόλυμα θα γεννηθεί. Δεν έγραψε για να γεννηθεί εκεί, διότι θα εγενάτο το έγραψε. Καταλάβατε. Λέει ήταν προφητευμένο. Δεν είναι. Τα γεγονότα είναι εκείνα τα πρώτα και η προφητεία έρχεται δεύτερα. Έβλεπε ο Θεός και έγραφε. Δεν έγραφε χωρίς να βλέπει. Έβλεπε και έγραφε. Κατά συνέπεια προηγείται το γεγονός και έπεται η προφητεία. Εάν δεν τοποθετηθούν έτσι τα θέματα των προφητιών, ο άνθρωπος πάντα θα σκοντάφτει και θα βγάνει και τον Ιούδα ότι πρέπει να είναι Άγιος. Λοιπόν, εδώ λοιπόν αναφέρει ότι επήγε λέγει και ο Ιωσήφ από Γαλιλαίας εκ πόλεως Ναζαρέτ εις την Ιουδαία. Ξέρετε πόσο μακριά είναι το ένα από το άλλο. Όσοι έχετε πάει θα μπορείτε πνευματικώς να ανατρέξετε. Είναι περίπου 140 χιλιόμετρα Ναζαρέτ Ιεροσόλυμα και 14 χιλιόμετρα Ιεροσόλυμα Βηθλεέμ, 150 με 155 χιλιόμετρα. Και δεν πήραν το λεωφορείο να έρθουνε, ούτε τα αεροπλάνο πήρανε. Ή ποδαρόδρομο ή με κανένα γάιδαρο. Ήρθανε οι άνθρωποι αυτοί, δηλαδή έπρεπε να περπατήσανε 4 με 5 ημέρες για να έρθουνε από εκεί στο μέρος που έπρεπε να απογραφούν. Από Ιεροσόλυμα προς Ναζαρέτ υπάρχουν και σήμερα χάνια, πανδοχεία, στα οποία εφιλοξενήθησαν τόσον η Παναγία μας με τον Ιωσήφ, τόσον ερχόμενοι από τη Ναζαρέτ στην Ιουδαία για να πάνε στη Βηθλεέμ, όσον και όταν έφευγαν για την Αίγυπτο. Σε μια σειρά slides που έχω πάρει από εκεί, έχω δύο εξ αυτών φωτογραφίσει, τα οποία κοίτονται εις ερήπια. Ήρθε λοιπόν λέγει, απογράψαστε συν Μαριάμ τη μεμνηστευμένη αυτό γυναική ούση εγγύο. Ο Ματθαίος λέει τη γυναίκα αυτού. Ξέρετε, ο Λουκάς ξέρει πολύ καλά τα ελληνικά και γράφει πολύ καθαρά και δεν έχει πουθενά αφήσει γκριματσά. Το Ευαγγέλιο του Ματθαίου βρίθει από εβραϊσμούς και πολλοί άνθρωποι σκανδαλίζονται διότι ακούνε εκείνα «Μη φοβηθείς παραλαβήν Μαριάμ τη γυναίκα σου». Σου λέει «Να εδώ γυναίκα του» και μου λες εμένα. Και καταλαβαίνετε ότι ο άνθρωπος αμέσως πηγαίνει ο νους του για γάμους, για συνουσίες, για τέτοια πράγματα. Αλλά δεν έχουμε τέτοια. Εδώ ο Λουκάς, παρότι είναι πλέον 9 μηνών και όταν γράφει ο Ματθαίος και εξιστορεί ομιλεί για τις πρώτες ημέρες ακόμη, όταν λέει 9 μηνών τη λέει μεμνηστευμένη ακόμη, μνηστή τη λέει ακόμη.
Γιατί είναι αλήθεια ότι εφαρμόσει την Παναγία μας εκείνο που λέει η Εκκλησία μας, χαίρε νύμφη ανήφευτος. Αυτό ήταν στην Παναγία μας. Μην ακούτε τους ταπικούς οι οποίοι έχουν γάμους και εορτές της Παναγίας μας. Ξέρετε ότι εορτάζουν τους γάμους της Παναγίας μας στις 23 Ιανουαρίου. Έξω που είχα βγει τώρα, είχα πάει και στον Καναδά και στο Τορόντο, και στο Μόντρεαλ έχουν ένα πολύ μεγάλο ναό του Αγίου Ιωσήφ του Μνήστορος. Μέσα εκεί έχουν και εικόνες των γάμων της Παναγίας μας. Καταλάβατε, βλασφημία αυτή μεγάλη. Εν πάση περιπτώσει, εφόσον ο Θεός ανέχεται, ποιοι είμαστε εμείς που θα έχουμε γνώμη άλλη. Λοιπόν, απογράψαστε, λέει, συν Μαριάμ τη μεμνηστευμένη αυτό γυναική, ούση εγγύο, η οποία ήτο έγκυος, η μνηστή του αυτή, όχι η γυναίκα του, η μνηστή του αυτή, ήτο έγκυος. Εγένετο δε, εν το είναι αυτούς εκεί, επλήστησαν η μέρα του τεκίν αυτήν. Στις μέρες που ήσαν εκεί να τακτοποιήσουν αυτό το θέμα, συνεπληρώθησαν προφανώς οι 9 μήνες, 25 Μαρτίου, 25 Δεκεμβρίου. Και έτεκεν τον ιόν αυτή των πρωτότοκων. Εδώ σκοντάφτουνε πολλοί όταν ακούνε τη λέξη πρωτότοκων. Σου λέει, ορίστε, λέει πρωτότοκων. Άρα υπάρχει και δευτερότοκος. Δεν μπήκε γι' αυτόν τον λόγον η λέξη πρωτότοκος. Το πρωτότοκος εμπήκε για να αποκλείσει προηγούμενων τόκων. Όταν λέμε πρωτότοκος, είμαι εγώ ο πρωτότοκος. Είμαι ο πρώτος που γεννήθηκα, αλλά ταυτόχρονα είμαι και ο μονογενής. Καταλάβατε. Είμαι πρωτότοκος γιατί πρώτη φορά γέννησε η μάνα μου, αλλά είμαι και μονογενής. Δεν έχω άλλον πίσω μου. Λέγομαι πρωτότοκος διότι δεν είχε γεννήσει άλλον. Είμαι εγώ ο πρώτος που γέννησε η μάνα μου. Το πρώτον που έτεκε, που γέννησε, ήμουνα εγώ. Είμαι πρωτότοκος. Ταυτόχρονα όμως είμαι και μονογενής, δεν υπάρχει άλλος πίσω μου. Δεν έπεται λοιπόν, διότι λέγει των πρωτότοκων πρέπει να υπάρχει και δευτερότοκος. Διότι ο Χριστός μας φέρεται στους προς Εβραίους, ως έστειλε ο Θεός, εισήγαγε ο Θεός τον Υιόν αυτού των πρωτότοκων, λέει στους Εβραίους. Ποιος είναι ο δευτερότοκος του Θεού, αν είναι έτσι, όπως το θέλουν οι άνθρωποι, ότι εφόσον λέει πρωτότοκον, άρα θα πρέπει να υπάρχει και δευτερότοκος. Δεν υπάρχει. Και τη μητρή είναι μονογενής ο Χριστός μας και το πατρί είναι μονογενής. Μονογενής τη μητρή, μονογενής το πατρί. Πρωτότοκος τη μητρή, πρωτότοκος το πατρί. Μην μπλέξετε λοιπόν και μην σκοντάψετε. Τώρα βέβαια ακούτε πολλά και διαβάζετε λίγα. Γι' αυτό ακριβώς δεν τα έχετε λύσει τα θέματα αυτά και ακούσατε και εδώ που γίνονται συζητήσεις με έναν κύριο που έρχεται εδώ με πρωτοστατικές ιδέες στο τέλος πώς σκέπτεται και πώς ενεργεί. Το θέμα αυτό δεν εφήγει απλώς το θέμα της παραδόσεως και το αν μπορούμε να λούμε πατέρα. Και πάλι δεν θέλει να τα παραδεχθεί. Πολλο μάλλον να φτάσει στο σημείο αυτό σου μιλάει καθαρά ότι εδώ μου λες εμένα. Και εν τούτης. Διότι αυτοί δεν παραδέχονται το αϊπάρθενον της Θεοτόκου, δεν παραδέχονται την Θεοτόκον ως Θεοτόκον, την παραδέχονται ως Χριστοτόκον. Ας λένε ότι πιστεύουν στον Χριστό ως Θεό, δεν το πιστεύουν τον Χριστό ως Θεό, διότι αν τον πιστεύανε ότι είναι Θεός, άρα εκείνοι που τον έτεκε είναι Θεοτόκος. Εφόσον αυτή δεν είναι Θεοτόκος, πώς ο Χριστός είναι Θεός. Νιώθετε που θα τον γκρεμίζουνε. Λοιπόν, όταν ακούτε για άλλα παιδιά που ομιλεί η Γραφή, αδέρφια του Κυρίου κλπ. Και αδελφάς, αυτά δεν είναι παιδιά ούτε της Παναγίας μας, ούτε του Ιωσήφ που ορισμένοι εύκολα λένε αυτά είναι παιδιά του Ιωσήφ από άλλη γυναίκα. Όχι, ο Ιωσήφ ή το Παρθένος, ο Ιωσήφ ή το Σόφρον, ο Ιωσήφ ή το όσιος άνθρωπος. Τα παιδιά αυτά τα κυδαιμόνευε ο Ιωσήφ
και είναι παιδιά του κλοπά του αδερφού του. Αυτή είναι η υπόθεση. Αυτοί δε οι οποίοι λένε και ζητούνε μετά το πρωτότοκον και δευτερότοκον και τριτότοκον και υστερότοκον, θα ήθελα να τους πω το εξής. Ο Αδάμ τι είναι? Είναι πρωτόπλαστος? Θα πει κανείς, είναι. Ποιος είναι ο δευτερόπλαστος? Γιατί εφόσον λες πρωτότοκον, θέλω δευτερότοκον. Σύμφωνοι. Εδώ έχουμε πρωτόπλαστον. Ποιος είναι ο δευτερόπλαστος? Υπάρχει δευτερόπλαστος? Δεν υπάρχει. Η Εύα έγινε από τον Αδάμ. Σαν τον Αδάμ δεν έγινε. Να λοιπόν πρωτόπλαστος που δεν έχει δευτερόπλαστον. Έτσι και εδώ λοιπόν πρωτότοκος χωρίς να έχει δευτερότοκον. Γιατί είναι ταυτόχρονα και ο μονογενήσιος του Θεού. Και μονογενήσιος της Παρθένου. Ουδέποτε επαρουσιάστηκε ως πατήρ ο Ιωσήφ. Ουδέποτε. Και δεν γίνεται πουθενά λόγος. Παράλαβε το πεδίο και τη μητέρα αυτού. Παράλαβε τη μητέρα και το πεδίο. Και φεύγε. Δεν λέει πάρε τη γυναίκα σου και το παιδί σου. Παράλαβε το πεδίο και τη μητέρα αυτού. Παράλαβε τη μητέρα και το πεδίο και φεύγε. Ή πορεύου εις γην Ισραήλ. Από αυτό αποδεικνύεται ότι ήταν ένας υψηλός προστάτης. Ένας ο οποίος παριστάθη στη δύσκολη αυτή στιγμή της Παναγίας μας. Τη βόχησε να πάει εκεί έξω, που δεν ήταν δυνατόν μόνη της να φύγει στην Αίγυπτο μια κοπελίτσα 14 ετών με παιδί στην αγκαλιά κλπ. Κλπ. Ήτανε για να παίξει κάποιον ρόλο. Αυτός ο ρόλος ήτανε μέχρι ενός σημείου. Από εκεί και πέρα όλα τα άλλα είναι στου Θεού τα χέρια. Εδώ λοιπόν δεν έχουν καθόλου δίκιο και μη σκανδαλιστείτε ποτέ σας. Λέγει και ένα άλλο η γραφή, το γράφει ο Παύλος. Με τα μίαν και δευτέραν ουθεσίαν παρετού. Γιατί δεν λες με τα μία, με τα δύο? Και εφόσον λες με τα δευτέρα, γιατί λες με τα πρώτην και δευτέραν? Με τα μίαν και δευτέραν ουθεσίαν παρετού. Είναι ιδιωματισμοί αυτή τη γραφή που δεν μπορούν να ζητήσει σειρά, διότι αν ζητεί σειρά θα γίνει αιρετικός. Εδώ λοιπόν αναφέρει και έτεκε τον ιόν αυτή των πρωτότοκων και σπαργάνωσεν αυτόν και ανέκλεν αυτόν εντυφάτνη, διότι ουκ ειν αυτής τόπος εν το καταλήματι. Ώστε συνεχίζοντας λέγει, για να επανασυνδέσω με το άλλο, και σπαργάνωσεν αυτόν και ανέκλυνεν αυτόν εντυφάτνη, διότι ουκ ειν αυτής τόπος εν το καταλήματι. Δεν ευρέθη, λέγει, τόπος εν το καταλήματι. Κατάλημα είναι το ξενοδοχείο. Πολλοίς κόσμος επήγαινε από γραφή, κίνηση μεγάλη, έγινε μεταφορά πληθυσμού τις μέρες εκείνες. Οι άνθρωποι προφανώς δεν είχαν χρήματα πολλά για να αναζητήσουν όσο και όσο να βρούνε κάπου σε ένα ξενοδοχείο και ευρέθηκαν έξω. Ασφαλώς ο γέροντας θα ζήτησε κάπου, γιατί αυτό το ότι ουκ είναι αυτής, δεν ευρέθη δηλαδή, πάνε να πει ότι εζήτησαν, και ασφαλώς θα υπέδειξε και την κόρη. Δεν είναι δυνατόν να μην την υπέδειξε και δεν είναι δυνατόν να μην είδανε οι κυρίες κατ' εξοχήν. Καλά, οι κοπέλες δεν ξέρανε από εγκυμοσύνη και από αυτά τα πράγματα, αλλά οι κυρίες τουλάχιστον ξέρανε από εγκυμοσύνη. Και τι είπα να πει μια κοπελίτσα τώρα 14 ετών με μια κοιλιά, περίοδο χειμώνος μέχρι το σαγόνι της. Εν τούτης όμως δεν εκατέβει καμία από το κρεβάτι της, το δωμάτιο, ούτε υπόστεγο, ούτε τίποτα, και ρωτώντας και αποπεμπόμενοι βγήκανε σιγά σιγά από την πόλη και βρέθηκαν στην άκρη της πόλης εκεί που ξέρετε όσο είχε πάει, και πήγανε στο σπήλαιο εκείνο το οποίο υπάρχει μέχρι τη σήμερα, όπου εκεί εγεννήθη το βράδυ, χωρίς βέβαια ασφαλώς να το περιμένουν. Δεν έγινε καμία προετοιμασία για αυτή τη γέννηση. Δεν την εγνώρισε κανένας.
ούτε αυτοί οι ίδιοι γονείς. Ο μεν φερόμενος ως πατέρας, οι άλλοι η μητέρα. Δεν εγνώριζαν. Έφτασαν εκεί. Πώς τώρα, πώς εστάθησαν, αν άναψαν λέει φωτιά, αν έκανε κρύο, σε ποια κατάσταση ήταν η Παναγία μας ελοιπά, δεν αναφέρει εδώ. Εδώ σκληρά, αντικειμενικά μας αναφέρει περί τίνους πρόκειται. Ότι τόσα η σκληροκαρδία των ανθρώπων, όπου κανείς δεν ενέδωσε, γιατί κάπου θα υπήρχε μια άκρη, να μην πάνε έξω εκεί, να σταθούν τουλάχιστον κάτω, να μην τους φάει η δροσιά, η πάχνη, τη νυχτό, το κρύο, αυτό το πράγμα το ψυχρό. Και σήμερα, σε ένα μεγάλο ποσοστό, και ίσως το ποσοστό εκείνο των σκληρών ανθρώπων τότε, δεν υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δίδουν τόπο να γεννηθεί ο Χριστός. Και σήμερα, πολλοί άνθρωποι δεν θα δώσουν τόπο να γεννηθεί ο Χριστός. Θα πάρουν όλα αυτά τα οποία απορρέουν από τον Χριστόν, τα δώρα, τις αργίες, τα αγαθά όλα, αυτόν όμως όχι. Και θα έχουμε φέτο, όπως είχαμε και άλλα χρόνια, Χριστούγεννα χωρίς Χριστόν. Θα έχουμε όλα τα αγαθά του Χριστού, αλλά δεν θα έχουμε Χριστόν. Χριστός δεν εκβιάζει κανέναν και δεν υποχρεώνει κανέναν. Όπου υπάρχει ψυχή καλλιτεχνική, ψυχή με ταπεινό φρόνημα, θα γνωρίσει περί του Χριστού. Όπου όμως υπάρχει εγωισμός και αμαρτία, δεν θα γνωρίσει περί του Χριστού. Εδώ στη συνέχεια αναφέρει ότι ποιμένες επληροφορήθησαν το πρώτον την γέννηση του Ιησού, οι άλλοι όχι. Συμπεριφέρθησαν πολύ σκληρά στο Χριστό όταν ήρθε στη γη. Ο Ιωάννης γράφοντας το Ευαγγελιό του λέγει «Εις τα ίδια ήλθε και ου παρέλαβον αυτόν». Στα δικά του, αυτός τα φτιάξε και δεν τον εδέχτησαν. Και αλλού ο Χριστός μας έχει πει άλλος θα έρθει, αυτόν θα τον δεχτούνε, εμένα δεν θα με δεχτούνε. Και πράγματι τον σατανά τον δεχόμεθα. Τώρα θα πει κανείς πως δεν ευρέθηκαν σπλάχνα εκτιρμών για αυτό το γεροντάκι, για αυτή την κοπελίτσα, γιατί είναι ένας συνδυασμός που προκαλεί τον νύκτον και ο άνθρωπος λυγίζει και έπρεπε κάτι να γίνει. Είναι ο σατανάς ο οποίος τους είχε στο χέρι και δεν τους άφηνε να κάμουνε αυτό που έπρεπε να κάμουνε. Αυτούς τους δύο δεν τους είχε στο χέρι, δεν ήξερε τι είναι, τι είχε μέσα στην κοιλιά της αυτή η κόρη δεν ήξερε ο διάβολος. Ήξερε όμως ότι δεν του κάνει το θέλημά του, δεν είναι δική του. Και ήξερε και ότι ο γέροντας δεν του κάνει το θέλημά του. Και κατά συνέπεια τώρα τους εκδικείται. Είναι σαδίστας ο σατανάς. Και τώρα τους εκδικείται. Και κοιτάζει ό,τι μπορεί να κάνει. Γι' αυτό σκληρύνει την καρδία τους και έτσι βρίσκεται ο Χριστός έξω της περιπτώσεως αυτής. Καταλάβατε. Γιατί πολλοί σου λένε, βρε, τι γίνεται, τόσο κακός ήταν ο Χριστός, τόσο κακοί ήταν οι άνθρωποι. Όχι, τους κάνει πόλεμο ο διάβολος. Στη συνέχεια έχει, ποιμένες ήσαν εν τη χώρα τη αυτή, αγραυλούντες και φυλάσσοντες φυλακάς τη νυχτός επί την ποίμνην αυτών. Τι το φυσικότερο πράγμα, οι ποιμένες αυτοί να ενδιαφέρονται να νυχτοβόσκουν τα πρόβατά τους και να τα φυλάτουν, να μην πάθουν και ζημιά από κανένα αγρίμι. Καθήν ώραν οι άνθρωποι αυτοί κάνανε αυτή την υπηρεσία, άγγελος Κυρίου επέστη αυτής και δόξα Κυρίου περιέλαμψε αυτούς και εφοβήθησαν φόβον μέγαν.
φυσικό ή το πάλι, είτε πονηρό δει κανείς πνεύμα, είτε αγαθό τρομάζει. Και είπεν αυτής ο άγγελος, μη φοβήστε. Πώς να μην φοβηχτούμε? Ιδούγαρ, ευαγγελίζομαι ημίν χαράν μεγάλην. Έρχομαι να σας πω ένα χαρμόσυνο γεγονός. Γι' αυτό ακριβώς μη φοβήστε. Ήτις έστε παντί το λαό. Αυτό το χαρμόσυνο είναι για όλο τον κόσμο. Ποιο είναι? Ότι ετέχθη ημίν, ημίν με ύψιλον, για σας σήμερον σωτήρ, ως εστί Χριστός Κύριος εν πόλη Δαβίδ. Σας ευαγγελίζομαι λοιπόν ένα χαρμόσυνο γεγονός, ότι για σας τους ανθρώπους σήμερα εγεννήθη σωτήρ, ο οποίος είναι Χριστός Κύριος. Ο Χριστός είναι αυτός που εγεννήθη, Κύριος, ο Θεός δηλαδή, εγεννήθη και έγινε άνθρωπος στην πόλη του Δαβίδ, στη Βηθηλέμ δηλαδή. Και έγινε για σας, ο για μας τους αγγέλους. Αυτό ο άνθρωπος πρέπει να το εκτιμήσει αυτό το οποίο έκανε ο Θεός για αυτόν. Για κανέναν άγγελο δεν εσταυρώθη ο Θεός. Ο άνθρωπος έχει αγγέλους υπηρέτας, φύλακα της ψυχής του, φύλακα της εκκλησίας, πνεύματα αποστελόμενα εις διακονίαν τους μέλλοντας κληρονομήν σωτηρίαν. Και εντούτοις δεν θέλουμε να καταλάβουμε πόσο αξίζουμε. Μόνο άνθρωπος κοινωνεί σώμα και αίμα Χριστού, κανένας των αγγέλων. Και εδώ έρχεται ο άγγελος να φέρει αυτή την πληροφορία. Τώρα, αν θέλετε να τον βρείτε, θα σας δώσω ένα σημείο, ένα σημάδι, για να μπορέσετε να τον βρείτε. Η Βηθηλέμ σήμερα είναι μια πόλη με 20-30 χιλιάδες κατοίκους. Τότε ας είχε 5. Ασφαλώς θα γεννηθήκαν και άλλα παιδιά το βράδυ εκείνο εκεί, στη Βηθηλέμ. Ποιο όμως είναι απ' όλα? Μην πάνε και προστινάνε κανένα άλλο. Τους είπε ότι αυτό το παιδί θα το βρείτε εσπαργανωμένον, κείμενο σε φάτνη. Δεν θα το βρείτε σε σπίτι. Δεν θα έχει τις περιποιήσεις που θα έχουν τα άλλα παιδιά. Αυτό παράξενο πράγμα, να βρεθεί άνθρωπος σε φάτνη. Εν πάση περιπτώσει έτσι θα έχει. Τούτο ημίν το σημείον, ευρίσετε βρέφος εσπαργανωμένον κείμενον εν φάτνη. Και εξέφνη σε γένετος ή το αγγέλο πλήθος στρατιάς ουρανίου ενούντων των θεών και λεγόντων το δόξα εν υψίσεις Θεό και επί γης ειρήνη εν ανθρώπης ευδοκία. Έτσι παρουσιάζει την πληροφορία ο Απόστολος και Ευαγγελιστής Λουκάς, ότι έλαβε χώραν το πρώτον εις τη Βηθλεέμ στους πρώτους αυτούς απλούς ανθρώπους, στους ποιμένας. Όταν ανήγγυλον αυτά και τους έψαλαν κιόλα ότι ευδόκησε ο Θεός να γίνει ειρήνη μεταξύ ανθρώπου και Θεού, απήλθον από αυτόν εις τον ουρανόν οι άγγελοι, έφυγαν και τους άφησαν μόνους. Οι άνθρωποι, οι ποιμένες, είπαν προς αλλήλους, το συζητήσανε. Διέλθομεν δι έως Βηθλεέμ και είδομεν το ρήμα τούτο το γεγονός, ο Κύριος εγνώρισε ημίν. Βλέπετε, τα θέματα τα οποία παρουσιάζει ο Θεός είναι θέματα τα οποία δεν χρειάζονται να τα εξετάσεις. Μήπως ήταν πονηρό, μήπως ήταν φάντασμα, μήπως ήταν νεράιδα. Το έδωσε να το καταλάβω ότι ήταν από το Θεό. Πώς θα το καταλάβω? Άμα είναι από το Θεό, θα σου δείξω ο Θεό να το καταλάβει. Και αυτοί οι οποίοι φυλάγανε να μην πάθουν τίποτα τα προβατά τους, τα εγκατέλειψαν τώρα. Αδιαφορούν για τους λύκους, για τα τσακάλια, για τους κλέφτες. Και κατεβαίνουν στη Βηθηλέμ να δουν αν και κατά πόσον είναι αλήθεια αυτό το μεγάλο γεγονός που πληροφορούνται. Αυτό είναι ένα άλλο μάθημα για μας, ότι είναι στιγμές που θα τις αφήσουμε τις δουλειές,
για την Εκκλησία, για τον Χριστό, για κάτι παραπανήσω πνευματικό. Θα αφήσουμε τα πράγματα, έστω και αν ζημιωθούμε κάτι. Θα πάμε αργότερα στη δουλειά. Θα ανοίξουμε αργότερα το μαγαζί. Δεν ξέρω τι θα κάνουμε. Θα τα αφήσουμε όπως τα άφησαν και αυτοί σύγκυλα και κατεβήκανε κάτω και πήγανε και αξιωθήκαν και είδανε το πρώτον. Αυτοί είδαν τον Θεό. Τα πρώτα μάτια τα ανθρώπινα που είδαν τον Θεό γινωμένων άνθρωπων ήσαν τα μάτια αυτών των απλών ανθρώπων των ποιμένων. Ραβίνοι, νομοδιδάσκαλοι, ερμηνευτέ, άλλοι άνθρωποι του πνεύματος και λοιπά, δαθήν ύπνων, ουδείς γνωρίζει ότι απόψε γεννήθηκε ο Θεός στον κόσμο. Και το έμαθαν άνθρωποι απλοί, αγράμματοι, αγρίκοι, αδαείς, όπως τα λέγαμε. Πολλοί σκανδαλίζονται από αυτό. Έχουν τη γνώμη ότι ο Χριστός είναι προσωπολήπτης. Όχι, δεν είναι προσωπολήπτης ο Χριστός. Χριστός αναζητεί καρδίας καθαράς και τις βρήκε εκεί έξω, στο χωράφι. Και πήγε εκεί. Γι' αυτό και στη συνέχεια δείχνει τι είναι τρόπο ο Χριστός έδειξε και σε άλλους ανθρώπους. Δεν είναι στους νόας των ανθρώπων ο Χριστός. Είναι στα καρδίας των ανθρώπων που έχουν όλοι. Γι' αυτό δεν ενδιαφέρεται για τα γράμματα, ούτε για τη γνώση, ούτε για τίποτα. Και μη λέμε δεν ξέρω γράμματα, γι' αυτό δεν είμαι πιστός ή ξέρω πολλά γράμματα και με εμποδίζουν. Ούτε. Ο Χριστός, αγαπητοί μου, δεν ανακαλύπτεται, αποκαλύπτεται σε όποιος αυτούς θέλει. Καθαρίσει την καρδιά σου από τις αμαρτίες, θα έρθει ο Χριστός και θα σου δείξει την παρουσία του. Δεν την καθαρίσει την καρδιά σου, δεν έρχεται ο Χριστός και δεν μαθαίνεις τίποτα. Μπορεί να μάθεις τι γίνεται στα άστρα, δεν μαθαίνεις τι γίνεται μέσα στην ψυχή σου. Κυκλοφορεί ένα βιβλιαράκι που το έχετε διαβάσει πολύ, νομίζω, που λέγεται Ο Στρατής, Χριστός νικά. Διαβάστε εκεί μέσα ένα διάλογο του στρατή με ένα γιατρό. Που πήγε ο γιατρός και του ζήτησε το λόγο γιατί εθεράπευσε μια βασιλόπεδα που δεν μπορούσε να θεραπεύσει κανείς και την εθεράπευσε αυτός ο χωριάτης. Και λέει, τι θεράπευσα εγώ, λέει. Χριστός θεράπευσε. Τι πάει να πει, λέει, Χριστός. Και τι πάει να πει, θαύμα, πού σπούδασε εσύ, τι είναι αυτά τα πράγματα. Να διαβάσετε το διάλογο αυτόν, να είτε πώς τον έφερε καπάει το γιατρό. Ναι. Αυτό δεν μπορούν να το καταλάβουν πολλοί. Αν ήταν θέμα γραμμάτων ο χριστιανισμός, όλοι μορφωμένοι έπρεπε να είναι χριστιανοί. Και τούτσι όμως, ένα μεγάλο ποσοστό είναι όχι απλώς αντίχριστοι με όλη τη σημασία της λέξεως. Δεν είναι λοιπόν θέμα ούτε ξέρω γράμματα, ούτε δεν ξέρω γράμματα. Είναι θέμα να καθαρίσεις την καρδιά σου, να ταπεινωθείς και τότε θα μάθεις πολλά πράγματα για τον Χριστό. Απεκαλύφθη λοιπόν σε αυτούς, όπως απεκαλύφθηκε στους άλλους εκεί στην Περσία. Και άφησαν τα διπλωματά τους, τις δουλειές τους, τα πανεπιστημιά τους, οι άνθρωποι, οι μάγοι, και ξεκίνησαν και περπάταγαν δύο χρόνια, δασανιστήκανε για να έρθουν να βρουν τον Χριστό, να τον προσκυνήσουν ως Θεό, ως θύμα και ως θήτη. Ήρθαν λοιπόν μέχρι κάτω εκεί, όπως αναφέρει εδώ, και όταν τους είδαν οι άλλοι, διηγήθησαν ότι έτσι και έτσι, άγγελοι μας το είπαν και ήρθαμε εδώ, πού να το ξέρουμε εμείς πρωί-πρωί. Εν πάση περιπτώσει. Παναγία μας λέει, αυτά τα έβαζε μέσα στην ψυχή της, αυτά που έβλεπε και άκουγε, συμβάλλουσα εν την καρδία αυτής. Και υπέστρεψαν οι ποιμένες, δοξάζοντες και ενούντες τον Θεόν, επί πάση της εις ήκουσαν και είδων, καθώς ελαλήθη προς αυτούς. Αυτά είναι τα περιστατικά τα οποία δεν τα ακούμε τις ημέρες εκείνες, και αυτό ακριβώς, θεώρησα απόψε καλό να προτάξω αυτό, να το μάθουμε και αυτό. Και πηγαίνοντας αύριο εκεί πέρα να ξέρουμε το τι έχει γίνει. Θα κάνουμε και ένα μεθαύριο πάλι μάθημα και θεουθέλλοντος θα συμπληρώσουμε ό,τι άλλο για να μπορέσουμε να έχουμε μια ορθή γνώμη γύρω από τα Χριστούγεννα. Αυτά και για απόψε. Ο Θεός βοηθός.